Σφοδρή επίθεση εναντίον της ηγεσίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης και των ηγετών των χωρών που την αποτελούν εξαπέλυσε πριν από λίγη ώρα με ανάρτησή του στο λογαριασμό του στο Telegram ο πρώην Ρώσος πρόεδρος Δημήτρη Μετβέντεφ με αφορμή το 8ο πακέτο κυρώσεων που αποφασίστηκε σήμερα, τις οποίες κορόιδεψε αποκαλώντας τις κολλασμένες κυρώσεις και αναλύοντας ότι οι επιπτώσεις του στη Ρωσία είναι πολύ μικρότερες από αυτές που προσδοκούσε η Ευρωπαϊκή Ένωση. Αναλυτικότερα, στη μακροσκελή του ανάρτηση, ο Δημήτρη Μετβέντεφ γράφει εμέσως ότι αναμένει κι άλλο γύρο κυρώσεων, ενώ της αποκαλεί ηλίθια ιδέα των πρώην εταίρων, η οποία κοστίζει, επισημαίνοντας ότι οι Ρώσοι έχουν συνηθίσει να ζουν με περιορισμούς και να προσαρμόζονται, και τονίζοντας τα προβλήματα που έχουν προκαλέσει στους ίδιους τους πολίτες Ευρώπης, στους οποίους οι ηγεσίες τους, για να τους καθησυχάσουν, τους λένε ότι πρέπει να πληρώσεις για τη δημοκρατία. Εν συνεχεία, αναφέρεται στα απίστευτα νούμερα πληθωρισμού που βιώνουν ειδικά οι χώρες που τρέφουν την πιο μεγάλη έκθρα για τη Ρωσία, όπως η Εστονία, η Λετονία, η Τσεχία, η Λιθουανία, που είναι άνω του 20%, και προσθέτει ότι έρχεται βαρύς χειμώνας χωρίς ρωσικό φυσικό αέριο, επισημαίνοντας ότι ακόμα δεν έχει μπει πλαφόν στην τιμή του. Και συνεχίζοντας την επίθεσή του, αποκαλεί ανόητους τους γραφειοκράτες της Ευρώπης που τώρα κλιπαρούν τους πολίτες να εξοικονομήσουν ενέργεια. Ενώ κάνοντας νήξη και στο ζήτημα των κυρώσεων για το πετρέλαιο, έγραψε ότι τώρα μπορεί να μείνουμε για πάντα και χωρίς βενζίνη. Αν και είπε κι άλλα πολλά Μετβέντεφ, αυτό που προκάλεσε πραγματικά εντύπωση είναι ότι είπε πως δεν υπάρχουν αυταπάτες, η Δύση σκοπεύει να πάει κόντρα στη Ρωσία μέχρι τέλους, να εισαγάγει συνεχώς νέους παράλογους περιορισμούς εναντίον της, ελπίζοντας όπως τα τελευταία χρόνια να υπονομεύσει όσο το δυνατόν περισσότερο τη ρωσική οικονομία. Και συνεχίζοντας με τις επιπτώσεις των κυρώσεων που θα φέρουν φτώχεια σε πολλά μέρη του κόσμου, έκλεισε λέγοντας: «Ωστόσο, είναι ανώφελο να επικαλούμαστε τη σύνεση των εχθρών μας στη Δύση. Και δεν χρειάζεται. Οι εχθροί πρέπει να αναγκαστούν να εκλιπαρούν για έλεος σε μια χαμένη οικονομική μάχη και να ολοκληρωθεί με την πλήρη και ανεφόρον παράδοσή τους». Οικονομικός πόλεμος Ευρώπης-Ρωσίας λοιπόν μέχρι σε σκάτων. Και πραγματικά αναρωτιόμαστε, εμάς τους πολίτες της Ευρώπης, ποιος μας ρώτησε αν θέλουμε να συμμετάσχουμε σε αυτόν τον πόλεμο, που σίγουρα θα αφήσει πίσω του σκόνη και θρύψαλα και που επίσης σίγουρα δεν θα βλάψει τις ηγεσίες της Ευρώπης και τις οικογένειές τους.